Για μένα εκείνη η εποχή ήταν ορόσημο στην καλλιτεχνική μου πορεία, γιατί βρέθηκα εκεί που ήμουνα ο Λάος Ιωαννίδης που έπαιζε σήμερα στις Σέρρες, μετά στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στην Καστοριά, στο Κιλκής, για να διασκεδάσει το ποντιακό κοινό. Βρέθηκα να παίζω ποντιακή λύρα δηλαδή στο μεγαλύτερο μουσικό θεσμό με 350 εκατομμύρια κόσμο τηλεθεατών, να εκπροσωπώ την Ελλάδα, όχι μόνο τον Πόντο, να εκπροσωπώ την Ελλάδα και να είμαι και το σημαντικό κομμάτι του τραγουδιού ως έκπληξη, έτσι. Εγώ βγήκα ως έκπληξη τη χρονική στιγμή που βγήκα. Πώς είναι, ξέρεις, θέλω να μας πεις, πώς είναι το συναίσθημα από την ώρα που στο λένε, σε παίρνει τηλέφωνο κάποιος και σου λέει ότι ξέρεις κάτι, θα παίξει στη Eurovision, από την ανακοίνωση της είδησης μέχρι την ώρα που παίζεις. Αυτή την ευκαιρία μου την έδωσε ο φίλος μου ο Γιώργος Αλκαίος και δεν θα σταματήσω ποτέ να τον ευχαριστώ, γιατί αυτό τυπώθηκε στη μνήμη, γράφτηκε, έμεινε, έχω το δείχνω στα παιδιά μου. Τον ευχαριστώ γιατί αυτός μου έδωσε αυτή την ευκαιρία. Είμαστε φίλοι εδώ και πολλά χρόνια. Του έχω δώσει τραγούδια, έχει τραγουδήσει τραγούδια μου δικά μου. Και όταν έπαιξα, ηχογράφησα αυτό το τραγούδι, δεν ήξερα καν ότι θα είναι για την Eurovision. Το ηχογράφησα νομίζοντας ότι είναι ένα τραγούδι το οποίο θα το βγάλει ο Γιώργος κάποια στιγμή. Ναι. Πού να ξέρεις. Όταν μου το ανακοίνωσε, συγκεκριμένα μου λέει πότε θα κατέβεις Αθήνα. Δεν ξέρω, θα δω πότε. Ωραία, λέει, όταν κατέβεις, όχι όταν κατέβεις, κατέβα μέσα στο δεκαήμερο, λέει, και να μιλήσουμε. Και μου ανακοινώνει ότι ξέρεις κάτι, αυτό το τραγούδι που έπαιξες, που εγώ δεν θυμόμουν τι έχω παίξει και για ποιο λόγο, λέει να ξέρεις θα διαγωνιστούμε στον ελληνικό τελικό αν θα πάμε στην Eurovision. Είναι υποψήφιο για την Eurovision. Και του λέω εγώ, μπράβο Γιώργο, συγχαρητήρια, εύχομαι να πάει καλά. Δεν καταλάβεις, λέει, καλά, θα είσαι Θα μαζί. παίξεις κιόλας. Λέει, θα είσαι ζωντανός μπροστά μας. Εκεί, παιδιά, δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, δεν κατάλαβα πόσο σημαντικό μπορεί να είναι. Χάρηκα, ενθουσιάστηκα. Κάποια στιγμή όμως όταν είμαι μόνος μου μετά από 1-2 μέρες, λέω, όπα, εδώ πέρα συμβαίνει κάτι το οποίο... Γιατί θα διαγωνιζόμασταν με άλλα τραγούδια ελληνικά, αν ποιο θα πάει να εκπροσωπήσει στην Ελλάδα. Το πρώτο step ήταν αυτό. Λέω εδώ πέρα, αν θα είμαστε εμείς, που δεν νομίζω, λέω, αλλά είναι μεγάλο. Και μόνο που θα παίξω σε ένα τραγούδι το οποίο είναι στον ελληνικό τελικό, είναι μεγάλη υπόθεση. Εκεί κατάλαβα. Και ήταν τα πρώτα ρίχτερ που ταρακουνήθηκα και μπήκαμε σε μια διαδικασία προετοιμασίας που, παιδιά, ήταν τόσο κουραστική, γιατί ζούσα στη Θεσσαλονίκη, κατέβαινα τη βδομάδα 2 φορές, ανέβαινα, είχα τη ζωή μου εκεί, είχα και αυτό εδώ. Η προετοιμασία ήταν κάθε μέρα στην ΕΡΤ, πρόβες για το κομμάτι, πώς θα εμφανιστούμε. Ήταν ένα πράγμα που μπήκα σε μια διαδικασία που ήθελε και χρόνο και να είσαι focus εκεί, γιατί ο καθένας είχε το ρόλο του. Ναι, ναι, βέβαια. Παιδιά, παρόλο που ήταν κουραστικό αυτό, δηλαδή όταν γύρναγα σπίτι το βράδυ, ήθελα να κοιμηθώ, δεν ήθελα τίποτα. Ήταν τόσο απολαυστικό. Προσπάθησα να ρουφήξω την κάθε στιγμή μέχρι που παίξαμε στον ελληνικό τελικό. Και τώρα θα σου πω, δεν είναι από την πρώτη στιγμή που άκουσα από τον Αλκαίο. Ήταν όταν άκουσα ότι το τραγούδι που θα εκπροσωπήσει στην Ελλάδα είναι το ΟΠΑ. Παιδιά, ήταν σαν να κέρδισα το Champions League. Ναι. Και μετά άλλη διαδικασία, άλλη προετοιμασία. Ζήσαμε στιγμές δηλαδή που, ξέρεις τι λέω, ήμουν ένας από τους 236 που είχε το καρτελάκι που μπορούσε να μπει μέσα σε όλο αυτό το σύστημα και να το ζήσει. Ήταν εμπειρία μοναδική. Και την ίδια χρονιά κάνεις πράξη, πραγματώνεις ένα όνειρό σου, το οποίο έχει τίτλο «Μια λύρα για όλους τους λαούς». Πρόκειται για μια συναυλία, αν δεν κάνω λάθος, που έγινε στο Θέατρο Γης στη Θεσσαλονίκη. Και 2010. Κατακλείστηκε, έτσι, δεν είχε θέση, Απρόσμενα, παιδιά. Γενικά ήταν παραγωγικό το 2010 Ήταν μια χρονιά, παιδιά, που όντως ήταν γεμάτη. Καταρχάς, πώς σου ήρθε όλη αυτή η ιδέα και
πόσο καιρό τη δούλευες και πόσο υλοποιήσιμη ήταν τελικά, γιατί πρόκειται για μια πάρα πολύ μεγάλη παραγωγή. Πες μας λίγα λόγια, γιατί ο κόσμος μπορεί κάποιοι να μην τη γνωρίζουν, να μην την έχουν δει. Ναι, προφανώς. Καταρχήν μιλάμε για μια παραγωγή για 26 μουσικούς on stage, όχι μόνο από την Ελλάδα. Πριν φτάσουμε στο κομμάτι της υλοποίησης, το 2008 κυκλοφόρησε για πρώτη φορά η πρώτη μου ethnic παραγωγή. Ναι. Με σύγχρονες συνθέσεις μου για τη λύρα, οι οποίες ήταν μουσικές, μια μίξη από Βαλκάνια, από jazz, κλασική μουσική, ανατολίτικη μουσική, ένα μείγμα από αυτές τις κουλτούρες με συνθέσεις δικές μου, προωθώντας τη λύρα ως όργανο. Ναι. Αυτό κυκλοφόρησε από τη French Music τότε, του Γιώργου Αλκαίου, την παραγωγή, την δισκογραφική εταιρεία. Όταν γύρισα από την Eurovision, λέω ίσως έχω την ευκαιρία, γιατί αυτό την έκανα την παραγωγή σαν άλμπουμ, αλλά ήθελα κάποια στιγμή να έχω την ευκαιρία να το παίξω live αυτό, γιατί δεν έχει γίνει ποτέ. Δηλαδή έρχοντας στη ζωή μου η Eurovision, έγινα λίγο πιο αναγνωρίσιμος, έπαιξα κάτι άλλο πλέον σε άλλο κοινό, το ποντιακό. Νομίζω ότι έκανα λίγο παραπάνω γνωστό το στοιχείο μας, ναι, παίζοντας στη σκηνή της Eurovision, μιλώντας σε ξένους δημοσιογράφους που ερχόταν και με ρωτούσαν τι είναι αυτό που κρατάς, τι εκπροσωπεί, τι είναι και τα λοιπά. Ήταν συγκινητικά όλα αυτά και ένιωθα περηφάνεια. Λέω είμαι πόντιος τώρα και πρέπει να πω όσο μπορώ να πω για τη λύρα και το ποντιακό στοιχείο. Είπα ότι ίσως είναι η κατάλληλη στιγμή να μπορέσω να το υλοποιήσω. Αυτό το σκέφτηκα, το πίστεψα. Από εκεί και πέρα δεν είχα από πίσω μου ούτε κάποια εταιρεία παραγωγής. Λέω, Λάζο, θα το κάνεις μόνος σου και με φίλους μουσικούς. Λέγοντας την ιδέα σε κοντινούς φίλους, πρώτα με τον αδελφό μου, μετά σε συναδέλφους που ήξεραν πάνω κάτω από αυτά τα πράγματα, γιατί έχουν παίξει με άλλους καλλιτέχνες μεγάλους. Μου Λάζο, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Δεν έχει γίνει ποτέ. Μπορούμε να κάνουμε κάτι λίγο πιο μικρό, πιο εναλλακτικό. Λέω, εγώ ή θα το κάνω όπως το έχω στο μυαλό μου, ή θα το κάνω καθόλου. Και κάποια στιγμή, γι' αυτό είπα προηγουμένως, κάποιες αποφάσεις δεν θέλουν πολύ δούλεμα. Κάποια στιγμή, έχοντας πάρει και πράγματα από τη Eurovision, γιατί εγώ όλο το χρόνο που ήμασταν σε όλη αυτή την κατάσταση, με ενδιέφερε το back. Ναι. Δηλαδή, πώς γίνεται να βγαίνουν όλα στον χρόνο τους, τι γίνεται πίσω. Παιδιά, είναι ένας άλλος κόσμος πίσω από αυτό που βλέπει το κοινό. Με ενδιέφερε να καταλάβω το χρονοδιάγραμμα, τι κάνει αυτός. Μας παίρνει από το χέρι και μας λέει θα είσαι εδώ εκεί. Τι κάνει εκείνος, μας έχει σημαδέψει που θα είμαστε στο stage. Τι κάνει ο ηχολήπτης, πρώτα κάνει εγώ αυτόν, μετά όλα αυτά, όλες αυτές οι πληροφορίες ήταν για μένα μάθημα. Και λέω, θα εκμεταλλευτώ τα πάντα όσα ξέρω, θα συμβουλευτώ και ανθρώπους που μπορούν να με βοηθήσουν και θα το κάνω μόνος μου. Ναι. Όταν λέω ποτέ δεν μπορείς να κάνεις κάτι μόνος, έτσι. Είμαι πολύ χαρούμενος και ήμουνα πολύ ευτυχισμένος που όποιο μουσικό του πρότεινα αυτό το πράγμα, χωρίς δεύτερη κουβέντα μου λέει μέσα αλλάζω μαζί σου. Μαζί σου. Θα το κάνουμε. Δουλέψαμε 1,5 μήνα πρόβες, παιδιά, γι' αυτό. Πώς τους βρήκες αυτούς που δεν ήταν στην Ελλάδα? Είναι ένα group στην Κωνσταντινούπολη που για να παίξουν τη μουσική που είχα γράψει εγώ στο CD, αυτοί παίξανε. Ναι. Πήγα στην Κωνσταντινούπολη και μου παίξανε. Παίξανε εκεί. Ναι. Οπότε είχες κάνει μια προεργασία. Δεν είναι... σαν άλμπουμ, σαν παραγωγή το είχα κάνει. Ναι. Απλά ήθελα να το παρουσιάσω live αυτό. Live. Πέρα από αυτό, για να στηθεί ένα πρόγραμμα live, το CD μου, το άλμπουμ, είχε 9 τραγούδια. Έπρεπε να προσθέσω, να σκεφτώ τι θέλω να παρουσιάσω. Και ήξερα την ταυτότητά μου, ήθελα να παρουσιάσω τη μουσική που έχω γράψει
την Ethnic, με ποντιακή μουσική ενορχιστρωμένη για μια ορχήστρα 26 μουσικών on stage. Να σου κάνω μια ερώτηση. Τα κομμάτια που είχες κάνει, οπότε στήθηκαν με τη λογική του live. Έτσι, δεν στήθηκαν με τη λογική της παραγωγής εντός εισαγωγικών. Ναι, γιατί με το που πριν μπω στο στούντιο να ηχογραφήσω, έκανα κάτι το οποίο έλεγα κάποια στιγμή θέλω να το παρουσιάσω live, Ναι. όταν θα έρθει η στιγμή του, αν έρθει ποτέ. Αλλά ήξερα ότι πρέπει να το κάνω με προδιαγραφές να μπορώ να το κάνω. Δηλαδή δεν έκανα ηλεκτρονική μουσική με το οποίο είχε ψηφιακά στοιχεία, άμα είναι live να μην μπορούσα να το στηρίξω. Έκανα μια παραγωγή με φυσικά όργανα. Γιατί ήξερα ότι κάποια στιγμή, αν έχω την τύχη, θα θέλω να το παρουσιάσω live αυτό. Έτσι ξεκίνησα και μπήκα στο στούντιο. Πήγα 5-6 φορές στην Κωνσταντινούπολη να κάνω πρόβα χωριστά με αυτούς. Γύρισα. Επίσης αυτή την παραγωγή στο Θέατρο Γης ήθελα να δείξω την λύρα ως όργανο και γι' αυτό δεν ήθελα να είμαι ο μόνος λυράρης. Είχα, όπως υπήρχε το γκρουπ με τα βιολιά, είχα και το γκρουπ με τις λύρες. Ναι. Με αξιόλογους λυράριδες που τους σέβομαι, τους εκτιμώ και τιμή μου που δέχτηκαν να είναι και μαζί μου και νομίζω ήταν μπόνους αυτό για τη μουσική την ποντιακή, για την λύρα την ποντιακή και για μένα φυσικά σαν μουσικό. Είχε 5-5.500 κόσμο το Θέατρο Γης, ήταν κάτι που έγινε πρώτη φορά, δεν είχε ξαναγίνει και δεν ξέρω αν έχει γίνει και κάτι παρόμοιο με κάποιους άλλους, αλλά τότε θυμάμαι μουσική μου λέγανε Λάτσο δεν έχει γίνει ποτέ αυτό, θέλει άλλη δουλειά, θέλει πολύ προσοχή, θέλει πολλές πρόβες, είναι δύσκολο να συνυπάρχουν 26 μουσικοί στο stage και να είναι ορχιστρική μουσική. Λέω παιδιά δεν το φοβάμαι, θα το ετοιμάσουμε, θα χρειαστεί χρόνο, αλλά όταν θα κάνουμε αυτό που θα κάνουμε θα μείνει για πάντα. Να σε ρωτήσω και νομίζω κάτι. Έμεινε. Το Θέατρο Γης τώρα είναι ένα τεράστιο θέατρο. Ναι. Αυτό πώς το αποφάσισες, δηλαδή πίστευες ότι δεν υπάρχει καθόλου ρίσκο στο να κάνεις τώρα κάτι Όχι, ήξερα ανεξάρτητο? το ρίσκο. Κοίταξε τώρα. Αυτό παρουσιάστηκε υπό την αιγίδα της Νομαρχίας Θεσσαλονίκης. Ναι. Γιατί όταν απευθύνθηκα να έχω σαν διοργάνωση έναν φορέα με κύρος, το πρώτο που ζήτησα λέω δεν θέλω να έχει εισιτήριο. Γιατί ήθελα, επειδή θα γινόταν πρώτη φορά αυτό, ήθελα ακόμα και οι 20, 100, 200 άνθρωποι που δεν είχαν τη δυνατότητα να πληρώσουν το πιο αντίτυπο, ήθελα να έρθουν για να ακούσουν τη μουσική μου. Γιατί ήθελα να το ακούσουν όλοι. Λέω, αν δεχτείτε αυτό το πράγμα να μην έχει εισιτήριο και να μπορέσει να υλοποιηθεί, θα το κάνω. Με εισιτήριο δεν θέλω να το κάνω γιατί ήταν το ρίσκο μεγαλύτερο. Για ποιο λόγο? Δεν ξέραν τι θα δούνε καταρχήν. Ναι. Δεν ξέραν τι θα ακούσουν. Όλοι με ξέραν τότε σαν πόντιο λιράρι που προφανώς θα ήταν στο μυαλό τους μια ποντιακή συναυλία που είχε γίνει. Δεν ήταν κάτι τέτοιο, ήταν κάτι πολύ διαφορετικό, ήταν κάτι που έγινε με πολύ κόπο. Όλοι οι παιδιά, όλοι που συμμετείχαν σε αυτό δώσανε πολύ υδρότα σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή έτυχε να κάνουμε πρόβα 8 ώρες. Ξέρετε. Ναι. 8 ώρες πρόβα, ναι, είναι μετά πεθαίνεις. Ναι, κάναμε πρόβα παιδιά 8 ώρες. Εγώ έτυχε 2 βράδια, επειδή έπρεπε να γράψω και πράγματα, δεν είχα κάποιο μαέστρο, 2 βράδια δεν κοιμήθηκα καθόλου. Γιατί μπαίνοντας στη διαδικασία να παίξουμε πρόβα, άρχισα εγώ να αλλάζω πράγματα. Λέω αυτό πρέπει να παιχτεί έτσι, γιατί πρέπει να δώσω ρόλο εκεί. Ξημέρωσα να γράφω, γιατί την άλλη μέρα το απόγευμα είχε πρόβα και ήθελα να είναι έτοιμα. Ναι. Παιδιά, δεν ένιωσα ποτέ ότι έχασα χρόνο γι' αυτό. Υλοποιήθηκε, δεν είχε την εξέλιξη που θα περίμενα να είχε όλο αυτό, αλλά ένιωσα και περήφανος που για πρώτη φορά, τώρα θέλω να πω κάτι το οποίο το βιώνει κάποιος ο οποίος μπαίνει στη διαδικασία να πει θα κάνω για πρώτη φορά αυτό. Το να κάνεις κάτι καινοτόμο και για πρώτη φορά έχει 2 εκδοχές. Έχει τη μία αποδοχή του κόσμου που θα είσαι εσύ ο πρώτος που το έκανε και θα φας
τη σφαλιάρα. Ναι, ναι. Ωραία. Και η άλλη άποψη, η άλλη εκδοχή είναι ότι θα είσαι εσύ ο πρώτος που το έκανε, ήταν πετυχημένο και αργότερα αν το κάνει κάποιος άλλος θα είσαι πάντα εσύ ο πρώτος. Και θα νιώθεις όμορφα εσύ γιατί λες το έκανα εγώ και με μιμήθηκε και κάποιος άλλος, πήρε από μένα κάποια στοιχεία, νιώθεις περήφανος. Εκεί ρισκάρεις. Εγώ δηλαδή ήξερα ότι θα κάνω αυτό που θέλω, ξέρω ότι θα το κάνω το μέγιστο δυνατό, θα δώσω την ψυχή μου γι' αυτό, το πιστεύω ότι έχει λόγο να γίνει, ήξερα ότι κάνοντας μια τέτοια παραγωγή, πρώτα σκέφτεσαι αν δεν γίνει, λείπει κάτι. Έβλεπα ότι λείπει. Ναι. Έβλεπα ότι αν γίνει κάτι τέτοιο θα δώσει έμπνευση σε πολλούς, θα έχω εγώ κάτι στο βιογραφικό μου το οποίο είναι πέρα από τα βασικά δεδομένα και θα είναι κάτι που θα μείνει, γιατί έστω αυτό το βίντεο που έμεινε τότε με εκείνη την εποχή εμένα μου άνοιξε πόρτες τώρα. Ναι. Δηλαδή από εκεί με είδε ο Παύλο που με κάλεσε στον Καναδά και έδειξε αυτό το υλικό σε άλλους και ο ένας ο άλλος και ζω εκεί και κάνω πράγματα. Ναι. Δεν το περίμενα αυτό, ότι θα γίνει έτσι. Ήτανε κάτι το οποίο νομίζω καλώς έγινε από μένα και το βλέπει ο κόσμος και μέχρι και τώρα ακούω δηλαδή θετικά σχόλια. Ακούω κολακευτικά λόγια για εκείνη την παραγωγή. Εγώ θέλω να μας δώσεις και μία συμβουλή δικιά σου σε εμάς, σαν ορχήστρα. Τι μπορούμε να κάνουμε, μάλλον όχι, γενικώς δώσε μας μία συμβουλή σαν αυθεντία. Εγώ θα σας πω αυτό που μου έδειξε εμένα η μέχρι τώρα διαδρομή μου. Απολαύστε την ώρα που παίζετε μουσική, χωρίς να περιμένετε κάτι από αυτό. Γιατί όταν το κάνεις κάτι για τη δική σου απόλαυση, θα σας το πω έτσι πολύ έτσι, λαϊκά, να γουστάρετε αυτό που κάνετε, τις στιγμές που περνάτε μαζί. Πες το ότι παίζω εγώ λύρα και εσύ με συνοδεύεις στον ταούλι και κάποια στιγμή για ένα δεκάλεπτο θολώνω εγώ, παθαίνω blackout και κάνω άσχετα πράγματα. Θα γελάσουμε εκεί. Άμα το απολαμβάνεις θα γελάσουμε. Άμα δεν το απολαμβάνεις θα χαλαστείς. Αυτό έδωσα παράδειγμα εμένα, αλλά μπορεί να γίνει με τον καθένα, έτσι. Να γουστάρετε παιδιά τη μουσική και είμαι σίγουρος ότι με αυτό που έχω δει μέχρι τώρα από εσάς θα κάνετε μεγαλύτερα πράγματα και από αυτά που έκανα εγώ και από αυτά που έχουν κάνει άλλοι και θα είστε εσείς αυτοί που θα δώσετε κάτι στους παρακάτω. Όταν απολαμβάνεις τη μουσική χωρίς να περιμένεις από αυτήν, αυτή θα σου φέρει αυτό που είναι να σου φέρει. Θα σου το φέρει. Και μιλάω καθαρά με τη δική μου εμπειρία, έτσι. Εμένα αυτό που μου έφερε η μουσική δεν μου έφερε ούτε σπίτια, ούτε αυτοκίνητα ακριβά, μου έφερε να κάνω στη ζωή μου αυτό που αγαπάω. Αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι. Χειροκροτάει η παραγωγή. Ναι, χειροκροτάει. Ναι, εντωμεταξύ τώρα που χειροκροτήσατε, πριν που καθόμασταν και εδώ κάτω στο πάτωμα, εγώ στα μαξιλάρια και τον κοιτούσα έτσι, δηλαδή κρεμόμουν από τα χείλη σου πραγματικά. Όχι, τα λες ωραία, αυτό εννοώ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Δύο ερωτήσεις σου έχω. Εάν πιστεύεις ότι υπάρχει σωστός τρόπος για να παίζει η ποντιακή λύρα άλλα είδη μουσικής, όχι ποντιακά, και τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς που λένε ότι η ποντιακή λύρα πρέπει να παίζει μόνο ποντιακά. Ωραία, θα πάρουμε έναν, Ναι. Ωραία. Καταρχήν, μην ξεχνάτε ότι μιλάτε με κάποιον που 25 χρόνια παίζω ποντιακή μουσική, που σημαίνει αυτό ότι, που δεν σημαίνει αυτό ότι ξύπνησα μια μέρα και άρχισα να παίζω τα μη ποντιακά. Ναι. Αυτά θέλουν μια προεργασία. Τα μελετούσα, σπίτι μου, οι ιδέες μου, αυτά. Για μένα το βασικότερο, παιδιά, είναι το πού παίζεις αυτό που παίζεις, σε ποιον απευθύνεται αυτό που παίζεις και για ποιο λόγο παίζεις αυτό που παίζεις. Και θα τα εξηγήσω και τα τρία. Που λέμε πού παίζεις. Όταν θα είμαι σε ένα κοινό
που με έχει καλέσει να παίξω στο χορό του Συλλόγου ποντιακά, επειδή αγαπάει τη μουσική μας. Μιλάω τώρα και φέρνω στο μυαλό μου την εποχή που έπαιζα με τον Γιώργο, έτσι. Ναι. Που αγαπάει τα τραγούδια μας και νομίζω ότι θα είναι μια πετυχημένη βραδιά, ποντιακή βραδιά, που κάνει μια φορά το χρόνο ένας σύλλογος, μια βραδιά να διασκεδάσει κόσμος. Δεν το θεωρώ ότι έχω να κερδίσω κάτι παίζοντας εκεί σε αυτό το κοινό μια έμπνευση που είχα και έγραψα μια μελωδία Latin, ένα ενορχιστρωμένο Latin με τη μουσική. Δεν περιμένω κάτι από τον ενθουσιασμό ενός πόντιου που ήθελε να ακούσει το έκανε το Τσάμπασιν, το Μήλο το Ροδοκόκκινο, να χορέψει ένα κότσαρι. Ωραία. Η δική μου φιλοσοφία. Από εκεί και πέρα, μου ερώτησες για να απαντήσω συγκεκριμένα στην ερώτηση. Δεν μου αρέσει να απαντάω στο περίπου. Ναι. Μου είπες, αν κατάλαβα καλά, αν υπάρχει τρόπος σωστός Για να παίξει παίξει άλλα είδη. Παιδιά, όταν παίζεις άλλα είδη με τη λύρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι βγάζεις την προσωπικότητά σου σαν εκτελεστής. Ναι. Ωραία. Τώρα, ο σωστός τρόπος, νομίζω δεν υπάρχει λάθος τρόπος. Υπάρχει τρόπος που αρέσει και υπάρχει τρόπος που δεν αρέσει. Δεν είμαι κάποιος που να κρίνω αν παίζει κάποιος σωστά κάτι διαφορετικό. Δηλαδή αν παίξει κάποιος ένα ποντιακό τραγούδι και το παίξει λάθος, πιστεύω με παίρνει πλέον να πω την άποψή μου, χωρίς να σημαίνει ότι είναι σωστή και είμαι απόλυτος. Αλλά έχω μια άποψη μετά από τόσα χρόνια. Το να παίξει κάποιος με τη λύρα, για να μιλάμε με παραδείγματα, για να καταλαβαίνόμαστε, γιατί είστε όλοι παιδιά με μουσική παιδεία. Ποιο τραγούδι να πούμε? Να πούμε ένα τραγούδι των Gypsy Kings που μου αρέσουν πολύ. Αν παίξεις τη μελωδία σωστά, δηλαδή δεν αλλοιώσεις τη σύνθεση του τάδε συνθέτη, μπορεί να το παίξεις με λύρα σαν να παίζεις ποντιακό τραγούδι, με τις τρίλιες, με τα αυτά. Μπορεί να το παίξεις με έναν πιο περίτεχνο τρόπο, πιο δεξιοτεχνικό τρόπο. Δεν πάει να πει το ένα είναι σωστό και το άλλο λάθος. Τώρα, από εκεί και πέρα υπάρχει ένα κοινό το οποίο θέλει τη λύρα να την ακούει να παίζει μόνο ποντιακά. Ωραία, είμαστε στην εποχή που επιλέγεις τι ακούς. Μπορούν να ακούσουν τη λύρα που παίζει μόνο ποντιακά. Είμαστε στην εποχή που διαλέγεις τι ακούς. Νομίζω ότι απάντησε σε αποστομωτική απάντηση. Ναι, απλά σε αυτό το κοινό, για να μην το αδικήσω, ωραία, πρέπει να δώσω δίκαιο όταν αυτό το κοινό είναι ένα κοινό που πάει κάπου που θέλει να ακούσει ποντιακή μουσική, να ακούσει το Λάζο να παίζει ποντιακά, θα χαλαστεί αν του δώσω κάτι το οποίο δεν είναι για αυτό που πλήρωσε να ακούσει. Ναι. Εκεί έχουν δίκιο αυτοί. Ναι. Ωραία, αν θες σε μια συναυλία δική μου που θα παίξω, ας πούμε αυτή τη στιγμή, το project που τρέχω λέγεται ένας αρχαίος ήχος για ένα καινούριο κόσμο. Στα ελληνικά η μετάφρασή του. Ωραία, που παίζω συνθέσεις δικές μου, παίζω και κάποια ποντιακά με ενορχίστρωση δική μου. Ωραία, αν θεί κάποιος σε αυτό το θέατρο που θα παίξω να δει την παράστασή μου, δεν μπορεί να έχει απέτηση να παίξω μόνο ποντιακά με τη λύρα. Ναι. Έχεις δίκιο. Δηλαδή να μην αδικούμε. Αλλά αυτό το απόλυτο ότι η ποντιακή λύρα είναι ένα όργανο το οποίο εκπροσωπεί τον πόντο και την ποντιακή μουσική. Ωραία. Είναι ένα μουσικό όργανο όμως που όταν μπορεί να ξεχωρίσει τον τόπο, το κοινό και τη χρονική στιγμή που θα παίξει αυτά που θα παίξει, αν ταιριάζουν αυτά και είναι σωστά επιλεγμένα, ποιος ο λόγος να μην παίξει? Δηλαδή όταν θα κάνω εγώ μια συναυλία με συνθέσεις δικές μου, έτσι. Έκανα μια σύνθεση επηρεασμένος από την Ιρλανδική μουσική που λέγεται Celtic Sea και το παίξα με τη λύρα μου. Ποιος θα με απαγορέψει να μην το παίξω? Ναι. Και αυτή η σύνθεση μου έγινε πρόταση να είναι soundtrack σε μια ταινία που άρεσε τον ήχο της λύρας. Γιατί με ποια λογική να μου το απαγορεύσει αυτός που θέλει η λύρα να παίζει μόνο ποντιακά? Γι' αυτό απάντησα ότι είμαστε στην εποχή που επιλέγεις τι ακούς. Να επιλέξεις αυτό το κοινό που να επιλέξει τη λύρα που παίζει μόνο ποντιακά.
και θα ακούσει μόνο ποντιακά. Και θα είναι χαρούμενος και αυτός που ακούει αυτό Και εμείς. και δεν θα επηρεάζεται και από κάτι άλλο. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Παιδιά, νομίζω ότι τα πράγματα, οι καταστάσεις είναι πολύ απλές. Ο άνθρωπος τα μπερδεύει και τα κάνει δύσκολα. Γιατί αν υπήρχε λιγότερος εγωισμός στις απόψεις, νομίζω ότι θα είχαν να κερδίσουν όλοι. Ναι. Δηλαδή βλέπω τώρα ότι έχουμε όλα αυτά τα social media, τώρα τα Facebook και τα λοιπά. Πολλοί με ένα θέμα διαφωνούν. Και βλέπω γράφει ο ένας τις απόψεις του ένα κατεβατό στον άλλον που έχει άλλη άποψη. Δηλαδή πόσο της 100 υπάρχει περίπτωση ένας από τους δύο να πει «Α, φίλε, έχεις δίκιο». Ο καθένας προσπαθεί να πείσει τον άλλον για την άποψή του μέσα από ένα πληκτρολόγιο. Εγώ το θεωρώ, παιδιά, αυτό πολύ χαζό, θα το πω. Γιατί είναι καταρχήν εξωφρενικό ότι επικοινωνούν μέσα από ένα πληκτρολόγιο ο κόσμος, και δεύτερον, ο κάθε άνθρωπος έχει την άποψή του που τη στηρίζει με κάποια επιχειρήματα. Δεν μπορεί κάποιος να πείσει με το ζόρι κάποιον άλλον να έχει την ίδια άποψη. Ναι. Και πολλές φορές δεν σημαίνει ότι η μία είναι σωστή και η άλλη είναι λάθος. Και οι δύο είναι σωστές ανάλογα που τη στηρίζει ο καθένας. Ναι. Τόσο απλά τα πράγματα. Με ρωτάνε πολλές φορές, τώρα θα σου δώσω πάτσα για την παράδοση. Λοιπόν, πριν πω ότι με ρωτάνε, ρώτησέ με εσύ για το θέμα της παράδοσης που μου είπες προηγουμένως ότι η λύρα πρέπει να παίζει μόνο ποντιακά κτλ. Λοιπόν, παιδιά, είναι τόσο απλό το πράγμα. Τόσο απλό. Δηλαδή είμαστε σε μια εποχή που οι πληροφορίες είναι ατελείωτες. Πατάς στο YouTube κάτι και σου βγάζει 1.000.000 επιλογές σαν αυτό το κάτι που θέλεις να ακούσεις. Ωραία. Μπαίνεις, θέλω να ακούσω ένα τσέλο, πόσες επιλογές έχει παίξήματος, και ακούς χιλιάδες επιλογές. Η παράδοση για μένα, επειδή μεγάλωσα μέσα σε αυτή την κουλτούρα, είναι πολύ συγκεκριμένη. Είτε είναι ποντιακή παράδοση, είτε είναι κριτική, είτε είναι υπηρώτικη. Είναι η μουσική η οποία έχει μεταφερθεί από προηγούμενες γενιές στις επόμενες. Και πάντα για μένα είναι ό,τι πιο πριν, ό,τι πιο παλιό λοιπόν έχω ακούσει, αυτό θεωρώ και παραδοσιακό. Ναι. Τώρα, μέσα στη διάρκεια των ετών, η μουσική, δηλαδή οι πρώτες ηχογραφήσεις που ακούμε από λιράριδες, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν ήταν επαγγελματίες μουσικοί. Έτσι δεν είναι. Δεν είχαν σαν επάγγελμα τη λύρα, δεν ήταν καθηγητές σε μουσικά σχολεία, ήταν άνθρωποι αγρότες, άνθρωποι που είχαν καθημερινές δουλειές και είχαν και το ταλέντο να παίξουν λύρα με τον τρόπο που ξέρουν αυτοί, χωρίς τις μουσικές γνώσεις, με αυτά που είχαν ακούσει από τον πατέρα τους που στο τάδε χωριό του Πόντου άκουγε ένα σκοπό να το τραγουδάνε την ώρα που μαζεύαν τα καπνά, λέω παράδειγμα, και αυτό εδώ το έπαιζε τη μία έτσι, την άλλη αλλιώς, την άλλη παραλλιώς, το άκουσε ο γιος του, το μάθε και αυτός έτσι, και φανταστείτε τώρα αυτό το πράγμα που λέω να συμβαίνει σε όλη τη γεωγραφική περιοχή του Πόντου, από περιοχή σε περιοχή. Ναι. Ωραία. Αυτό είναι μια πηγή της παράδοσης. Από εκεί και πέρα ακούω πολλές φορές να λένε ναι, αλλά στο βωμό της εξέλιξης της παράδοσης έχουμε χαλάσει. Ναι, γιατί υπάρχει πολλή δεξιοτεχνία, υπάρχουν πολλές πληροφορίες που επειδή θέλει και ο καθένας θέλει να δείξει και κάτι παραπάνω σαν μουσικός, μπερδεύει τα πράγματα. Εγώ νομίζω ότι με τη σωστή μελέτη και τις σωστές πληροφορίες που θα πάρει, ο καθένας θα καταλήξει και θα ξέρει που ανήκει και τι παίζει. Και θα πω κάτι που το άκουσα από κάποιον και θα το πω πάνω στο θέμα της παράδοσης. Παιδιά, δεξιοτεχνία χωρίς μουσική δεν μπορεί να υπάρχει. Μουσική χωρίς δεξιοτεχνία υπάρχει. Αυτό εδώ το λέω σαν κανόνα, γιατί μπορώντας να παίξουμε πράγματα που δεν μπορούσε να τα συλλάβει νους ενός ανθρώπου της πρώτης γενιάς,
δεν σημαίνει ότι είναι σωστή εξέλιξη της παράδοσης. Άλλο το να ξέρεις το όργανο τι μπορεί να παίξει και άλλο ότι είναι θέμα σεβασμού από εκεί και πέρα για μένα. Ναι. Όλοι ξέρουν ποια είναι τα παραδοσιακά αρώματα, ποιος είναι ο τρόπος παίξηματος στην περιοχή του ΚΑ, στην περιοχή της Γαράσαρης. Λίγο πολύ πλέον και να μην ξέρει κάποιος μπορεί εύκολα να το μάθει. Ναι, βέβαια. Εμείς ψάχναμε κασέτες να βρούμε από τους παλιούς, τώρα πλέον υπάρχουν όλα στο διαδίκτυο. Όλοι μπορούν να ξέρουν την πηγή. Οπότε από εκεί και πέρα ο καθένας τοποθετεί τον εαυτό του εκεί που θέλει να εκφραστεί. Άλλος σου λέει, εγώ δεν θέλω να παίζω λύρα και να παίζω παραδοσιακά τραγούδια, θέλω να παίζω ζεμπέκικα. Παίξε ζεμπέκικα. Εντάξει. Ξέρει ο ίδιος όμως ότι αυτό που κάνει είναι συνειδητά επιλογή του. Γι' αυτό λέω ότι είναι απλά τα πράγματα. Δεν είναι δύσκολα τα κάνουν οι άνθρωποι. Έτσι νομίζω εγώ. Για να υπάρχουν θέματα συζήτησης μάλλον. Ξέρω, ωραία. Πριν πάμε στο παιχνίδι, να κάνουμε ένα δώρο στο Λάζο. Να είναι τώρα. Εντάξει, τώρα, αυτό τώρα, το τώρα. ομολόγησες. Τώρα λέω εγώ. Λοιπόν, να έρθει η παραγωγή. Δώρο. Δεν το περίμενα αυτό, παιδιά. Δώρο. Λοιπόν, θα σου δώσουμε το συντάκι μας. Τα κάλαντα στον Τα κάλαντα Πόντο. Πόντο. του χρόνου τα Χριστούγεννα θα ακούς κάλαντα από ορχήστρα 19-19. Να σου πω κάτι. Είναι ευχαριστώ πολύ. Το δείξω στην κάμερα. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δώρο το συγκεκριμένο. Γιατί δεν σας ευχαριστώ τόσο πολύ ως καλλιτέχνης, όσο πατέρας 2 παιδιών που ζουν στο εξωτερικό. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι για τα παιδιά μου, δεν είναι πιο πολύ για μένα. Για να μάθουν ποιοι είναι. Ευχαριστώ. Τότε να σου κάνουμε και ένα για σένα. Και η μπλούζα μας. Λοιπόν, η μπλούζα, παιδιά, σας υπόσχομαι ότι θα χάσω κάποια κιλά γιατί εδώ στην Ελλάδα έχω βάλει. Λοιπόν, και θα σας στείλω φωτογραφία με φορεμένη την μπλούζα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Εμείς ευχαριστούμε που μας μοιράστηκες ό,τι είχες να μας μοιραστεί σήμερα εδώ. Πολύ αξιόλογη παραγωγή, παιδιά. Μπράβο. Εγώ, όσο είμαι στην Ελλάδα, επιδίωξα να σας γνωρίσω γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά δεν ήξερα ότι θα μου κάνετε και εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά, για όλα. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Πάμε, τι θα παίξουμε. Θα σου πω αμέσως. Πρώτη φορά θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Είναι το λεγόμενο Top 5. Μάλιστα. Λοιπόν, θα σου εξηγήσω τι θα κάνουμε. Έχουμε βάλει 5 λιράριδες. Ναι. Κάποιοι δεν ζουν, κάποιοι ζουν μέσα σε αυτούς τους 5. Θα τους πούμε με τυχαία σειρά. Ναι. Και εσύ θα τους βάλεις στο δικό σου top 5 με αυτόν που θεωρείς εσύ number 1, ιεραρχικά τέλος πάντων. Και το ωραίο σε όλο αυτό είναι ότι κατά κάποιο τρόπο θα πρέπει να μαντέψεις ποιοι είναι αυτοί οι 5 για να βάλεις τη σωστή σειρά. Τώρα, επειδή είναι παιχνίδι και το έχετε βάλει στο μυαλό σας κάπως, πριν παίξουμε θα ήθελα να πω κάτι γιατί είναι σημαντικό. Γι' αυτό, γιατί ίσως το κάνετε και με άλλους καλεσμένους σας. Η προσωπική μου άποψη σαν λιράρης, όχι σαν μουσικός, σαν λιράρης, νομίζω ότι έχουμε πλειάδα πολύ καλών λιράριδων, αλλά επειδή ο Πόντος είναι τόσο πολυδιάστατος, νομίζω ότι ο καθένας υπερτερεί σε κάποια στοιχεία και όχι σε κάποια άλλα, λόγω καταγωγής και λόγω βιωμάτων, επειδή είναι βίωμα η παράδοση. Οπότε μουσικά, για μένα, με τις απόψεις που έχω εγώ, δεν υπάρχει για μένα πρώτος λιγότερο. Λιγότερο. Αυτό το πάμε από άποψη γούστου και μόνο. Από άποψη γούστου μπορώ να έχω άποψη. Και σίγουρα υπάρχουν τόσοι πολλοί που δεν μπορούμε να τους βάλουμε. Εμείς επιλέξαμε από όλους αυτούς τους πολλούς 5. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Οπότε σου το ξαναλέω ότι κατά κάποιο τρόπο εσύ πρέπει να μαντέψεις ποιοι μπορεί να είναι τέλος πάντων για να βάλεις το δικό σου top 5 και έχουμε βάλει μέσα στους 5 και κάποιους που ζουν. Δηλαδή κάποιους, φυσικά όχι εσένα μέσα, εντάξει. Πρώτος εμένα. Λοιπόν, ωραίο, ενδιαφέρον, ωραία, μ' αρέσει. Ξεκινάω εγώ. Πάρ' το. Γεωργούλης Κογιουμτζίδης.
Πρέπει να πω τώρα 1, 2, 3, Ναι. 4, 5. Πού τον βάζεις? 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία, τώρα κοιτάξτε τώρα. Τι θα ακούσω μετά είναι. Δηλαδή μπορεί να τον βάλω, ξέρω εγώ, στο 1 και μετά να ακούσω κάτι και να πω τελικά δεν Ναι, έχει το πρέπει 1. να είναι τελικό αυτό που θα πεις. Πρέπει να είναι τελικό. Οκ. Δηλαδή στο 1 μπορεί να βγει και κάποιος που δεν θέλεις. Αυτό είναι το ωραίο. Πρέπει να μαντέψω τώρα ποιους έχεις. Παιδιά, είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Λοιπόν, τα έχεις ήδη γραμμένο όμως, έτσι. Ναι. Είναι πολύ καλό. Χάρη, η σειρά να του την πούμε τυχαία τη σειρά, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, θα πω με ρίσκο θα πω 2. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα σου πω τον Γόγο. 2. 2 πάλι. Το Ναι. 2 Πρέπει να καπαρώθηκε. πρέπει να είναι άλλος αριθμός. Το Ωραία. 2 καπαρώθηκε. Έχουμε ένα. Ένα. Θα το βάλω στο 1. Ένα. Ωραία. Πήραμε το number 1. Λοιπόν, Γιώργος Ατματσίδης. Αναγκαστικά τώρα 1-2 δεν έχει, πρέπει να είναι 3, 4 ή 5, έτσι. Τώρα δεν είναι τίποτα, είμαστε φίλοι με όλους. Λοιπόν, αλλά σαν γούστο θα πω, έτσι. Ναι. Σαν γούστο, χωρίς να ξέρω Ναι. τι ακολουθεί. Ναι. Δεν ξέρω τι ακολουθεί, παιδιά. Για τον Γιώργο θα απαντήσω και σαν μουσικός, θα πω 3. Θα πω 3. Λοιπόν, ωραία. Μάρθεος Τσαχουρίδης. Τώρα είναι 4 ή 5, έτσι. Και για τον Ματθαίο θα έλεγα 3. Αν μου του λέγατε δηλαδή πριν τον Ματθαίο, θα έλεγα 3. Το είπα τον Γιώργο, οπότε θα πω 4. Λοιπόν, και μένει στο 5 Αυτός που έμεινε. Χρήστος Χρυσανθόπουλος. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, Τι να κάνουμε, νομίζω είχε λογική όλο η σειρά. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί δεν ξέρεις τι σειρά θα βγει. Ναι. Αλλά νομίζω δεν έχω αδικήσει κάποιον γιατί είναι top 5 ρε παιδιά. Αν είχαμε top 20 θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Σίγουρα μέσα σε αυτό το top 5 χωράνε και άλλοι Βέβαια, καλλιτέχνες. βέβαια, Δηλαδή, εμείς Στο απλά 1,5 ποιον επιλέξαμε. βάζουμε. Λοιπόν, bonus ερώτηση όμως. Ναι. Bonus ερώτηση αυτή εκτός πλάνου. Θα έβγαζες κάποιον από αυτούς για να βάλεις κάποιον άλλον στη θέση του? Έτσι πως θα Ονειρός είπαμε ο με τη σειρά, Μιχαηλίδης, ναι. έτσι πως θα είπαμε με τη σειρά, σας είπα και πριν, αν άκουγα πρώτα τον Ματθαίο πριν τον Ατμαζίδη θα έλεγα 3. Ναι. Ωραία, χωρίς να ξέρω τι θα ακούσω μετά. Δηλαδή δεν νομίζω ότι, όχι αδικό, δεν νομίζω ότι θα διόρθωνα κάτι. Ναι. Το Γιωργούλη, όταν μου τον είπες πρώτον, τον έβαλα 2, έχοντας στο μυαλό μου, σαν λιράρης, ότι μπορεί να μου πεις το Γόγο, μπορεί να μου πεις το Σταύρη, που γι' αυτό το λόγο απάντησα 2 πάλι το Γόγο. Γιατί στο 1 θα βάζα το Σταύρη, όχι από πλευράς μουσικότητας, από πλευράς πατέρας του Γόγου και αυθεντίας. Ότι, Ναι. δηλαδή, μέσα από αυτούς τους ανθρώπους υπάρχουμε όλοι εμείς σήμερα. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε ο Σταύρος, ο Παπαβραμίδης, όλοι αυτοί εκείνης της γενιάς, δεν θα υπήρχε ούτε Γόγος, ούτε Λάζος, ούτε κανένας. Από αυτή την άποψη θα έλεγα. Γι' αυτό είπα εγώ πάλι 2. Ναι. Αλλά νομίζω ότι η σειρά είναι αυτή. Ωραία, τέλεια. Αυτή δεν θα άλλαζα κάτι. Όχι. Δεν θα άλλαζα κάτι. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Εγώ πάρα σας πολύ που ήσουν μαζί ευχαριστώ. μας και Εγώ είχαμε σε αυτή την ευχαριστώ. ωραία κουβέντα. Και παρόλα που ζω στο εξωτερικό, βλέπω τι κάνετε, θα βλέπω τι κάνετε και ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να κάνουμε και κάτι, μπορεί να δεχτείτε Μακάρι. να κάνετε κάτι μαζί μου ή Μακάρι, να δεχτώ όχι, να κάνω κάτι εσύ, μαζί Ναι, σας. σωστά. Ναι. Και αυτό που σας είπα, να παίζουμε παιδιά, δεν το λέω μόνο για μας, η μουσική ρε παιδιά είναι τέχνη που αν μπορείς να ζήσεις χωρίς να παίζεις μουσική και χωρίς να πληρώνεσαι, σημαίνει ότι δεν είναι κομμάτι της ψυχής σου. Το χρειάζεσαι
γιατί έχεις ένα ταλέντο και μπορείς να έχεις τις όποιες απολαβές από αυτό που σου αρέσει να κάνεις. Ναι, ναι. Ωραία. Αν δεν μπορείς να ζεις χωρίς τη μουσική και παίζεις χωρίς να χρειάζεται να πληρώνεσαι από αυτό, να ζεις από κάτι άλλο, αλλά να συνεχίζεις να παίζεις από αυτό, θα το κάνεις και καλά. Έτσι, αυτή είναι η άποψη δική μου, που σας μιλάει κάποιος ο οποίος χρειάστηκε να κάνει και άλλα πράγματα στο εξωτερικό για να ζήσει. Δεν πήγα εκεί. Εδώ έκανα και ένα όνομα που είχατε πει, Λάζος Ιωαννίδης, με ήξεραν και 5-10 άνθρωποι. Εκεί δεν με ξέρει κανένας. Αλλά θα σου δώσει η μουσική αυτό που χρειάζεται. Όταν θα το κάνεις, όταν την αγαπάς, θα σε αγαπήσει και αυτή. Αυτό θέλω να είναι η τελευταία μου κουβέντα. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε. Χειροκροτήστε απ' έξω. Και ναι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.